Όταν μία ενοχλητική μύγα προσγειώνεται στο φαγητό σας, πιθανότατα την διώχνετε και συνεχίζετε να τρώτε. Μήπως όμως θα έπρεπε να ανησυχείτε για τα μικρόβια? Υπάρχουν τουλάχιστον 100 διαφορετικά παθογόνα που μπορούν να μεταφέρουν οικιακές μύγες, όπως βακτήρια, ιούς και αυγά παρασίτων, λένε οι ειδικοί. Όταν μία μύγα αποκτήσει μικρόβια, μπορεί να μεταδώσει κάποια ασθένεια με διάφορους τρόπους. Τα βακτήρια και οι ιοί που βρίσκονται σε μολυσμένα τρόφιμα, κοπριά και άλλα μέρη, κολλάνε στο σώμα της μύγας και στις πολύ λεπτές τρίχες που υπάρχουν στα πόδια της. Όταν η μύγα πετάξει μακριά και προσγειωθεί κάπου αλλού, όπως στο φαγητό σας ας πούμε, θα αφήσει πίσω της μερικά από αυτά τα μικρόβια. Έτσι, κινδυνεύουμε δυνητικά ακόμη και από μία μύγα που προσγειώνεται σε τροφή, αν και η ποσότητα του παθογόνου που μεταδίδεται υπάρχει πιθανότητα να είναι μικρή. Αυτό όμως που προκαλεί τη μεγαλύτερη ανησυχία είναι ο εμετός της μύγας, όσο συχαμένο και αν ακούγεται αυτό. Όταν μία μύγα προσγειώνεται στο φαγητό σας, δεν δαγκώνει μικροσκοπικές μπουκές από αυτό το φαγητό. Αντίθετα, συμβαίνει το εξής. Το έντομο κάνει εμετό με πεπτικούς χυμούς στο φαγητό για να το διασπάσει ώστε να μπορεί να έχει ένα υγρό γεύμα. Αλλά αυτό δεν είναι το χειρότερο που θα συμβεί. Ο εμετός που κάνει μύγα πάνω στο φαγητό είναι γεμάτος μικρόβια από το τελευταίο γεύμα της. Τα παθογόνα μέσα στη μύγα ζουν περισσότερο από αυτά που βρίσκονται στα πόδια της, πράγμα που σημαίνει ότι τα βακτήρια και οι ιοί είναι πιο πιθανό να παραμείνουν ζωντανοί. Αυτά τα μικρόβια αναμειγνύονται με τον εμετό της μύγας και παραμένουν στο στόμα της μύγας μέχρι την επόμενη φορά που θα φάει, δημιουργώντας το μενού που θα προκαλέσει μια ασθένεια. Μερικά από τα μικρόβια που μπορούν να μεταφέρουν οι μύγες είναι πολύ επικίνδυνα. Σύμφωνα με τους επιστήμονες, οι μύγες μπορούν να μεταδώσουν το E. coli, τη σαλμονέλα, την υπατήτιδα α και τον ρωταϊό. Υπάρχει επίσης το σιγκέλα, μια ομάδα βακτηρίων που μπορεί να προκαλέσει διάρρεια, πυρετό και πόνο στο στομάχι, το οποίο είναι ιδιαίτερα ανησυχητικό. Μην βιαστείτε όμως να πετάξετε το φαγητό που πάνω της πήγε μια μύγα. Και αυτό γιατί κάθε μύγα δεν κουβαλάει όλα ή οποιοδήποτε από τα μικρόβια που αναφέρθηκαν. Αυτά που αναφέρθηκαν είναι όλα τα βακτήρια και οι ιοί των κοπράνων που όμως δεν υπάρχουν σε όλα όσα τρώνε οι μύγες. Η μύγα για να μεταδώσει αυτά τα βακτήρια και τους ιούς στο φαγητό σας θα πρέπει να έχει προηγουμένως προσγειωθεί σε ομά κρέατα ή περιττώματα. Όσο πιο καθαρή είναι η κουζίνα σας, τόσο λιγότερες είναι οι πιθανότητες να μαζέψει κάτι η μύγα πριν τσιμπολογήσει το φαγητό σας. Το να δείτε μία μύγα πάνω στο φαγητό σας δεν σημαίνει απαραίτητα πως θα αρρωστήσετε από κάποιο από τα μικρόβια που κουβαλάει. Αυτό εξαρτάται από το πόσα μικρόβια κουβαλούσε η μύγα, πόσο καιρό έμεινε στο φαγητό σας και πόσο ισχυρό είναι το ανοσοποιητικό σας σύστημα, που σημαίνει πως μπορεί να μην μολυνθείτε ποτέ. Έτσι, αν μια μοναχική μύγα προσγειώθηκε στο φαγητό σας και το σπίτι σας είναι καθαρό, πιθανότατα μπορείτε να συνεχίσετε να τρώτε με ασφάλεια. Αν τρώτε σε περιοχή που υπάρχουν ζωήφια, όπως αν τρώτε στην εξοχή παραδείγματος χάρη, τότε η ανησυχία θα πρέπει να είναι μεγαλύτερη. Σε τέτοια μέρη, όσο περισσότερες μύγες προσγειώνονται στο φαγητό σας, τόσο περισσότερα μικρόβια θα μπορούσαν να αφήσουν. Γι' αυτό μην αφήνετε ποτέ το φαγητό σας ακάλυπτο όσο περιμένετε να το φάτε. Χρησιμοποιήστε ένα ειδικό κάλυμα ή ένα άλλο πιάτο. Γιατί αν στην περιοχή που θα γευματίσετε υπάρχουν πολλές μύγες και ύποπτα μέρη που ενδεχόμενα έχουν επισκεφτεί οι μύγες, θα είστε πιο ασφαλείς αν πετάξετε το φαγητό. Περισσότερα για τις μύγες και το πώς μπορείτε να τις αποθήσετε οικολογικά, μπορείτε να δείτε σε σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι. Ο σύνδεσμος υπάρχει από κάτω. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa.
Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.